guys, στο σημερινό βίντεο θα δούμε τα θετικά και τα αρνητικά του σχολείου. Οπότε ας μην χάνουμε άλλο χρόνο, πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτή είναι μια νέα εκπομπή που θα κάνουμε στο κανάλι που λέγεται θετικά και αρνητικά και θα σχολιάζουμε από διάφορα πράγματα τα θετικά και τα αρνητικά. Ναι, και τώρα πάμε στοίχημα. Το πρώτο σχόλιο που θα κάνετε είναι τι εικόνα είναι αυτή που έβαλα. Αλλά ψέψουμε, παιδιά, δεν μπορούσα να βάλω τίποτε άλλο. Δεν ήθελα να βάλω βίντεο, αλλά θα το λίγο copyright, οπότε το αφήνουμε έτσι. Μην παραπονιέσαι, όλη την ώρα γκρινιάζεις όλη την ώρα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα ας ξεκινήσουμε από την πρώτη μέρα του σχολείου. Πηγαίνεις στο σχολείο και νιώθεις ότι μπήκες ξανά σε αυτή την κόλαση που έχεις βγει εδώ και καιρό. Βλέπεις τον μπρος σου που έχετε να τα πείτε 2 μέρες επειδή βγήκατε 2 μέρες πριν. Βλέπεις εκεί πέρα τους άλλους που λένε γιατί δεν παίξεις Roblox το καλοκαίρι, γιατί δεν πήγες Fortnite, το Brawl το έχεις επικαταστήσει, τι κάνεις? Και βλέπεις την κυρία που την είχες μπουγελώσει στο τέλος της χρονιάς πέρσι, σε κοιτάει σαν να θέλει να σου ρίξει το αίμα, σαν να είναι βαμπύρ, και το διευθυντή που είναι έτοιμος να σου ρίξει τριήμερη αποβολή από την πρώτη μέρα. Και λοιπόν, πάμε με τσάντες για κάποιο λόγο, ενώ δεν παίρνουμε δεν παίρνουμε τίποτα. Ερχόμαστε με τσάντες. Βάλαμε άδικα τσάντες. Πολλά αρνητικά και είμαστε στην αρχή. Καλά, προφανώς αυτό είναι και λίγο χιουμοριστικό. Κοιτάξτε, το σχολείο προφανώς και χρειάζεται. Δεν έκανα να πάω σχολείο. Δεν πήγε σχολείο. Να πάρω το λέω χιουμοριστικά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πας, έχεις νέα κυρία, μπαίνεις μες στη τάξη και βλέπεις ότι το τυρί που έχει αφήσει αυτός ο ένας φίλος την προηγούμενη χρονιά έχει μείνει εκεί πέρα και έχει μουχλιάσει, μυρίζει όλη η τάξη. Μουχλιασμένο τυρί, πώς μυρίζει το μουχλιασμένο τυρί, δεν ξέρω. Και το βγάζει καθαριστρία, αλλά μένει για όλη τη χρονιά εκεί πέρα αυτή η μπόχα. Και λες εκεί πέρα, βλέπεις ότι το θρανείο είναι ίδιο, έχει κάνει ό,τι έχεις κάνει από κάτω με το μολύβι, έχει μείνει εκεί πέρα, δεν το έχει παρατηρήσει κανείς όλα αυτά τα χρόνια. Υπάρχουν ακόμα αυτές τις κολλημένες τσίχλες από την προηγούμενη τάξη και εμείς κολλάμε και τις δικές μας για να κρατήσουμε την παράδοση. Και μας ρωτάει η κυρία, παιδιά, πού πήγα το καλοκαίρι? Λέμε εμείς, πετάει και ένα φίλο, εγώ πήγα Μύκονο. Άλλος, εγώ πήγα Ρώμη. Άλλος, εγώ πήγα Αμερική. Και μετά και φτάνει η σειρά μου, λέει, εσύ παιδί μου πού πήγες? Και της λέω, κυρία, εγώ πήγα στο χωριό μου. Και ναι, καταλαβαίνετε. Επίσης την πρώτη μέρα, το καλό είναι ότι έχουμε νέους δασκάλους από κάθε μάθημα. Σχεδόν κάθε φορά έχουμε νέους δασκάλους από κάθε μάθημα. Και τη δεύτερη μέρα που πας, νιώθεις ότι έχει ξεκινήσει οριστικά η φυλακή και ότι δεν μπορείς να φύγεις μέχρι να τελειώσει αυτή η ώρα που είναι και πιο βασανιστική. Και πάμε εκεί πέρα, βλέπεις νέους δασκάλους. Το καλό είναι την πρώτη μέρα, δηλαδή την πρώτη φορά που κάνεις με τους νέους δασκάλους, δεν κάνετε μάθημα. Απλά σας ζητάει πώς σε λένε, τι κάνεις, πώς πέρασες, τα νέα σου, κυρίως πώς σε λένε. Και τη δεύτερη φορά αρχίζει να κάνετε μάθημα. Και λοιπόν, ξεκινάει το πρώτο Σαββατοκύριακο. Γιατί φέτος τα σχολεία άρχισαν Τετάρτη, οπότε είχαμε Σαββατοκύριακο σχετικά κοντά, να το πω. Και μπορείτε, αρχίζει το Σαββατοκύριακο. Λες, τι έχω να περάσω όλη αυτή τη χρονιά. Πας την πρώτη εβδομάδα του σχολείου, τη Δευτέρα δηλαδή, και νιώθεις ότι πλέον έχει αρχίσει ξεκάθαρα να αρχίζει αυτή η φυλακή. Και τις πρώτες μέρες κάποιες φορές περνάνε γρήγορα ή κάποιες φορές περνάνε αργά και βασανιστικά. Και βέβαια την πρώτη μέρα, εκείνη τη Δευτέρα, έχει γυμναστική, οπότε χαίρεσαι λίγο, το χιλάκισε, αλλά μετά παμ, μαθήματα, άντε. Επίσης κάτι που ξέχασα να πω για τη δεύτερη μέρα είναι ότι κάνεις την προσευχή σου πραγματικά να μην σου βάλει μαθήματα η κυρία. Και μαντέψτε, δεν πέτυχε, σου βάζει όλο το βιβλίο. Καλά, είμαι ίσως λιγάκι υπερβολικός.
Λοιπόν, και πάμε την πρώτη εβδομάδα και σου έχω βάλει ασκήσεις για το Σαββατοκύριακο, πρέπει τις είχες κάνει και βλέπεις, ξέχασες το βιβλίο σπίτι και λες από την πρώτη μέρα θα κάνεις βλακίες και πεις κάτι άλλο και προφανώς όλοι κρατάνε τις αποσύσεις για το τέλος, δηλαδή στις πρώτες μέρες θα έρχονται όλοι, στο τέλος της χρονιάς θα έχει αδειάσει το σχολείο, θα έρθει μόνο αυτός ο ένας μαθητής που θα είναι στη φάση, κυρία, πού πήγαν όλοι, τι έπαθαν. Πραγματικά. Καλά, τις τελευταίες μέρες του σχολείου περνάνε full βασανιστικά, αλλά γι' αυτό θα μιλήσουμε στη συνέχεια. Και λοιπόν, πάμε εκεί πέρα. Την πρώτη μέρα βλέπεις τους άλλους να έχουν πάρει τσάντα με γκλίτερ, με πεταλουδίτες, δεν ξέρω τι, και εσύ είσαι με μια πλήν που σε βολεύει, είναι ωραία, και οι άλλοι παίζουν να έχουν μία θήκη και εσύ να έχεις 8, αλλά οι άλλοι λένε εγώ έχω καλύτερη τσάντα και βγάζεις εκεί πέρα την κασετίνα. Εγώ έχω έρθει με ένα μολύβι, με μια σβίστρα και μια ξύστρα. Οι άλλοι έχουν έρθει με ξύστρα τώρα τι, με ξύστρα νεροκροκεφαλή, με σβίστρα πληκτρολόγιο. Έχουν έρθει με ένα μολύβι που έχει ένα το πράγμα στην άκρη, έχει χέρια, πόδια, δεν ξέρω, έχει να φέρει εκεί πέρα υπογραμμιστή, κόλλα, ψαλίδι. Ναι, υπάρχει σχολική λίστα που, ναι, κάποια είναι περιττά, κάποια είναι καλά η σχολική λίστα. Λοιπόν, και ξεκινάει το μάθημα και προφανώς και την πρώτη μέρα θα πει, παιδί μου, εσύ σήκω στο πίνακα. Ναι, προφανώς την πρώτη μέρα απευθείας έτσι να ξυπνήσεις το μάτι, να ανοίξεις το μάτι σου, παιδί μου, δεν γίνεται αλλιώς. Έτσι, καλημέρα, σήκω στο πίνακα. Έτσι, με το καλημέρα πραγματικά. Και μετά σου βάζει, ξέρω εγώ, στους άλλους παίζει να βάζει, ξέρω εγώ, 2 συν 2 πόσο κάνεις εσένα, 1.386.000 επί 2 δισεκατομμύρια, πόσο λες να κάνει. Και μετά παίρνεις λογικό να σου πάρει 3 ώρες και λέει αργείς. Και έχεις έρθει πρωί, έχεις πεθάνει της πείνας και περιμένεις πότε θα έρθει το διάλειμμα. Έχεις ένα ρολόι χαλασμένο προφανώς, οπότε δεν έχεις ιδέα, οπότε περιμένεις απλά, βλέπεις κάνεις ραντάρ όλη την τάξη και ψάχνεις αυτό τον έναν τύπο που έχει ρολόι. Ο Κωστάκης, όχι δεν έχει, Γιωργάκης, ούτε αυτός. Οπα, Πετράκι, έλα εδώ τώρα, και πες με την ώρα. Και προφανώς και το ρολόι του πάει 10 λεπτά πίσω, αλλά 10, όχι ακριβώς 10 λεπτά, 10 λεπτά και 22 δευτερόλεπτα που δεν μπορείς να ξεχωρίσεις, πρέπει να υπολογίσεις με μαθηματική ακρίβεια την ώρα. Και χτυπάει το διάλειμμα. Το πρώτο διάλειμμα είναι το μεγαλύτερο. Το δεύτερο διάλειμμα είναι το μεσαίο. Το τρίτο διάλειμμα περνάει έτσι. Ναι. Λοιπόν, να σας διακόψω λίγο. Μπορεί τώρα να πείτε κάτι ότι δεν λες αρνητικά θετικά. Λες απλά το σχολείο. Ναι, αλλά στο τέλος θα βγάλουμε γενικό συμπέρασμα για τα θετικά και τα αρνητικά. Λοιπόν, και περνάει ο καιρός, γράφεις και τα τεστ που έρχονται κάτι απροειδοποίητο διαγώνισμα στην ιστορία. Καλά, το προειδοποίητο διαγώνισμα στην ιστορία είναι ό,τι χειρότερο, γιατί εσύ δεν έχεις διαβάσει και διαβάσεις το διαγώνισμα και μετά έρχεται το διαγώνισμα και απλά άμα σε πιάσει μία φορά να κάνεις κονάκι ή να κοιτάς από άλλον, απευθείας σε μηδενίζεις το διευθυντή. Και αυτό είναι φυσιολογικό να το κάνει, δεν λέω ότι είναι κακό, αλλά δεν με βολεύει. Και δηλαδή να σου βάζει γκρότες στην ιστορία προειδοποίητο και να μην έχεις διαβάσει, νιώθεις πολύ χάλια. Έχουμε τη γεωγραφία που, εντάξει, καλό μάθημα, αρχή εμείς δεν έχουμε στο παρόν, αλλά πιστεύω ότι τα αρχαία θα είναι σπαστικά. Έχουμε ιστορία,
όχι να μαθαίνουμε την ιστορία της χώρας, αλλά όχι ότι ο βασιλιάς Λουδοβίκος, ξέρω εγώ, της Τουρκίας είπε στη Τσεχία ότι θέλει πόλεμο. Και τώρα, καταρχάς, οι τελευταίες, τώρα περνάει ο καιρός, περνάει. Οι τελευταίες 10 μέρες του σχολείου είναι και οι πιο βασανιστικές. Περνάνε full αργά και βασανιστικά και σου βάζει, κυρία, όλο το βιβλίο για μαθήματα. Πραγματικά. Λοιπόν, και τώρα θα βάλουμε μια συνοψισμένη, είμαστε και έχουμε και καλό λεξιλόγιο εδώ πέρα, όπως λένε και στο κοριό μου, άποψη. Θετικά. Ξεκινάμε με τα θετικά. Τα θετικά. Μαθαίνεις γράμματα, μαθαίνεις μαθηματικά που θα σε σιγουραστούν, ιστορία, άντε, φυσική, ναι, δεν θα ξέρεις πως αιωρούνται οι μπάμπιδες, ξέρω εγώ, γεωγραφία, γιατί να μην ξέρεις που ζεις, τι άλλο, κοινωνική και πολιτική αγωγή, γιατί να μαθαίνεις, βασικά δεν ξέρω γιατί υπάρχει αυτό το μάθημα, τέλος πάντων, IDK. Επόμενο άλλο μάθημα, μουσική, εντάξει, ωραία, μπλα μπλα μπλα, απλά ανοίγεις το στόμα σου και νομίζω ότι τραγουδάει. Και αγγλικά, άντε, γερμανικά, γαλλικά, άντε να ξέρουμε και μια τρίτη γλώσσα να λέμε η ζωή είναι τσαγόντσχα, σάχαβάκα. Άντε και τα άλλα μαθήματα. Τα εικαστικά, άντε, είναι ωραία τα εικαστικά. Γυμναστική, εντάξει, goat. Is it a goat? Το καλό είναι ότι κάνεις φίλους. Καλά, από του προδημοτικού κάνεις φίλους, δεν κάνεις φίλους. Δηλαδή, έχει fights. Σίγουρα θα έχεις fights μέσα στη χρονιά. Επίσης, εκδρομές. Το σχολικό ποδόσφαιρο είναι ό,τι καλύτερο πραγματικά. Θα λήξει 103, 122. Θα νικήσεις την άλλη τάξη και θα πανηγυρίσεις βάζοντας τη φανέλα, τρέχοντας σε όλο το σχολείο και πηγαίνοντας στο τέλος του διευθυντή. Ναι. Ο κύκλος του διευθυντή. Και λοιπόν, τα αρνητικά. Τα μαθήματα, γιατί είναι τόσα? Γιατί τόσα μαθήματα? Βάλε μας, εντάξει, καταλαβαίνω να έχουμε μαθήματα, μία άσκηση. Αλλά δεν λέει μία άσκηση σε όλα τα μαθήματα, μία άσκηση από κάθε μάθημα. Έχεις να διαβάσεις ιστορία, αγγλικά, γλώσσα. Και είναι όλα αυτά για μία μέρα αύριο. Και έχεις και 300 δραστηριότητες εκείνη τη μέρα. Λοιπόν, επίσης, τα διαλύματα θα μπορούσαν να είναι όλα τα διαλύματα ίσα, να μην είναι τώρα το τελευταίο, να είναι λιγότερο. Γιατί τώρα νιώθω ότι στο τέλος νιώθω λίγο πιο. Να είναι όλα ίσα, τουλάχιστον όλα ένα 20 λεπτό. Πολλά θέλω κι εγώ βασικά. Αλλά θέλω πολλά, ναι. Πρόβλημα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Αυτά δεν θα νομίζω τα αρνητικά. Βασικά, άλλο αρνητικό. Απευθείας στον διευθυντή, δεν σου λέει κάτι παρατήρηση, διευθυντή απευθείας, δεν μας νοιάζει. Ξέρετε, το κέντρο δεν μας νοιάζει. Εμείς δεν έχουμε και ηλικία, άμα έχουμε και ηλικία θα έβαζα πολύ περισσότερα αρνητικά. Λοιπόν, άλλο αρνητικό. Τα βιβλία είναι από κάθε χρονιά πάνε από το κακό στο χειρότερο. Τη μία είναι σαν ψεύτικα πραγματικά κάποια. Δεν μπορώ, βάλε λίγο κόπα στα βιβλία. Ναι, και αυτά ήταν τα αρνητικά, θα μπορώ να μιλάω για 3 ώρες για αρνητικά, αλλά δεν θέλω προφανώς, we are family friendly όπως λέμε και στο χωριό μου. Λοιπόν, γιατί μιλάω μας αυτή τη φορά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν μας άρεσε πατήστε ένα like, κάντε subscribe στο κανάλι, τζάμπα είναι, με υποστηρίζετε. Και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!